Εδώ δίπλα μας έχουμε τον Σωτήρη. Ο Σωτήρης έχει να μας αναφέρει, να μας καταγγείλει κάτι το ανήκουστο. Κάποιος στη γειτονιά του, τέλος πάντων, που υποδίεται τον αστυνομικό, του είπε να κατεβάσει τη σημαία την ελληνική που έχει στο μπαλκόνι του. Θέλουμε να μας πεις χωρίς φόβο και πάθος, Σώτο, αν είναι τι αλήθεια δεν είναι. Δεν έχω αυτή να φοβηθώ τίποτα, φίλε μου. Και δεν έχω να κάνω με κανένα και τίποτα. Δεν μπορεί πέρα από το Θεό, δεν μπορεί να μου κάνει κανένας τίποτα. Εντάξει, λοιπόν, εγώ 27 του μηνός το βράδυ έβγαλα στο μπαλκόνι μου, στο Ροδίνι, τη σημαία, την ελληνική σημαία που εγώ ορκίστηκα σαν Έλληνας, φαντάρο, τόσο το αίμα μου και την ψυχή μου. Για τα παιδιά μου, για τους Έλληνες, για τον Έλληνα, για τον παππού μου που πολέμησε, για αυτή την ελληνική σημαία που κάποιοι την έχουν κάνει εμπόριο. Τώρα, λοιπόν, φίλε μου, πες επί του θέματος. Κάποιος, υπάρχει κάποιος εκεί στη γειτονιά μου, το οποίο λίγο πολύ όλοι τον ξέρουν αστυνομικό. Λοιπόν, και μου έκανε ολόκληρη φασαρία, γίναμε ξεφτύλες στην γειτονιά και μου απαγόρεψε να βάλω πια την ελληνική σημαία στο μπαλκόνι μου, κύριε. Την είχες, περίμενε. Την είχες βάλει στην ημεράδα. Την είχα στήσει και μου λέει, εάν δεν θέλεις να σε συλλάβω αυτή τη στιγμή, γιατί η σημαία σου στο μπαλκόνι, προκαλεί. Κυρίες και κύριοι, ακούστε τι μου είπε ο τύπος. Προκαλεί, έτσι, τους ξένους, τους μετανάστες, τους σκύλους γιου, έτσι, σε φιάσκο λέει στην Ελλάδα. Μου είπε, ή την κατεβάζω ή με συλλαμβάνει. Τώρα πλάκα κάνουμε. Αυτό το θέμα είναι πολύ σοβαρό, τι ήθελες να πεις. Λοιπόν, εγώ αυτό που θέλω να δηλώσω και να πω, λεβεντόπαιδα, εγώ δεν φοβήθηκα την αστυνομική δύναμη που μου φέρε ο τύπος. Εμένα, να ουρανός να και γη. Εγώ, Έλληνας γεννήθηκα, Έλληνας αποθάνω. Έλληνας και στον τάφο μου θα γράφω από πάνω. Τέλος. Ξυπνήστε. Μήπως σε πέρασε για χρυσαυγίτη τίποτα. Ναι, νόμιζε ότι είμαι χρυσαυγίτης. Ρε παιδιά, δεν είμαι χρυσαυγίτης. Δεν είμαι ρατσιστής. Δεν είμαι τίποτα. Είμαι ένας μαλάκας Έλληνας φορολογούμενος. Που δίνω τα λεφτά μου, που κόβω τυπούκι από το παιδιό μου το στόμα, για να πληρώσω τους φόρους, για να μην έρθουν οι καραγκιόζηδες να μου πούνε, δεν πληρώνει τους φόρους. Εντάξει, και φτάνουν σήμερα να μου πούνε, να μην έχω τη σημαία που έχω ορκιστεί. Που έχω ορκιστεί σαν φαντάρος, σαν εθνοφύλακας, σαν χίλια δυο, να την έχω στο σπίτι μου. Εγώ δεν την κατεβάζω. Φέρτε μου όποια ισχυρή δύναμη θέλετε. Όποιος θέλει και μπορεί,